Ένα χτύπημα των δακτύλων. Τόσο χρειάζεται ο ανθρώπινος νους για να ξυπνήσει ή να σαλέψει, να ζυμώσει ή να διαλύσει, να κοιτάζει τον καθρέπτη ή τη σκιά του. Από την ώρα που θα πάρουμε την πρώτη ανάσα αέρα, είμαστε ένα κτίσμα υποκατασκευή. Κάθε στιγμή που ζούμε, κάθε βλέμμα που αντικρίζουμε, κάθε λέξη ή πράξη που βιώνουμε ή κλέβουμε στα κρυφά, αντιστοιχεί σε λάσπη και πέτρα, ατσάλι και τσιμέντο που θα συμβάλλει στο αρχιτεκτόνημα που ονομάζεται εγώ. Η καθοριστική στιγμή που παραμένεις εργάτης ή γίνεσαι αρχιτέκτονας έρχεται όταν βιώσεις το χαστούκι που θα γυρίσει στο κεφάλι σου 360 μοίρες. Όλο το βάρος του σώματός μου είχε μεταφερθεί στο δέρμα μου. Δεν το ένιωθα να λιώνει, το ένιωθα να βαραίνει σαν να προσπαθεί να τραβήξει σάρκα και κόκαλα για να ξεγυμνώσει την ψυχή. Ήμουν στη μέση της εφηβείας μου όταν οι πρώτες σκέψεις βγήκαν ματωμένες από τις άκρες των δακτύλων μου για να ποτίσουν το μολύβι που στη συνέχεια θα κορύφωνε τις ανησυχίες του πάνω στο χαρτί. Σελίδες πάνω στις σελίδες γεμάτες φτισμένες ανάσες. Ανάσες και υποδείξεις μιας κοινωνίας γαλουχημένης πάνω σε πρότυπα που δεν μου τέριαζαν. Γεμίζεις αποθυμένα και θέλω από ανθρώπους που πρόκειται με τον ένα ή τον άλλο τρόπο να αποχωρήσουν από την πορεία σου μέχρι τη γλυκιά λύτρωση του θανάτου σου. Και πότε τελικά γίνεσαι αρχιτέκτονα στη ζωή σου. Η γραμμή κάτω από τα μάτια της γινόταν πιο σκληρή κάθε φορά που παθιαζόταν. Όταν ξεστόμιζε λέξεις που ήξερε πως αυτή τη στιγμή μου τρυπάνε τα σωθικά και καταλήγουν στο μυαλό μου, τα μάτια της άπλωναν ομόκεντρους κύκλους στη θάλασσά τους. Προσπαθούσα να πιάσω το φως του δρόμου πάνω τους για να μην χάσω την εγρήγορση που νιώθω όταν οι σκέψεις της φιάζουν το κρανίο μου. Την άκουγα σαν 5 χρονών παιδάκι που προσπαθεί να ρουφήξει κάθε σταγόνα γνώσης που θα πέσει στο πάτωμα. Ίσως αν ακούγαμε τις ιστορίες των ανθρώπων με αυτόν τον τρόπο, αυτός ο γαμημένος κόσμος να γινόταν μια παλάμη ομορφότερος. Πότε αγκάλιασες τελευταία φορά τον εαυτό σου χωρίς να είσαι τυλιγμένος από τα λόγια των άλλων. Πότε αντίκρισες τη φάτσα σου και είπες μπράβο ρε μαλάκα, τα καταφέρνεις καλά. Κάθε μέρα που δεν μπενεύουμε τον εαυτό μας, χάνουμε και ένα κομμάτι του. Όχι, δεν το χάνουμε, το παραχωρούμε σε κάποιον άλλο να το διαχειριστεί και να μας το επιστρέψει σαν δικό μας. Ο Κοέλιο λέει να δείχνεις στους γύρω σου ότι τους αγαπάς με κάθε ευκαιρία. Δείξε το πρώτα στον εαυτό σου. Δείξε του πόσο τον αγαπάς, πόσο περήφανος είσαι για εκείνον. Η εικόνα του να αγκαλιάζεις τον εαυτό σου μπορεί να φαντάζει μοναχική, αλλά είναι το πρώτο βήμα για να βγεις από τη μοναξιά. Ένα χτύπημα των δακτύλων είναι το μόνο που χρειάζεσαι για να συνειδητοποιήσεις πόσο μοναδικός και διαφορετικός είσαι. Για τη συνέχεια, το σφυρί και το καλέμι θα σκαλίσουν τις λεπτομέρειες. Κλείσε αυτή τη σκέψη μέσα σου. Σκέπασέ την όσο πιο καλά μπορείς και άσε την να εκολαφθεί. Θα εκπλαγείς με το φως που μπορεί να βγει από το σκοτάδι.